Έφτασε η ώρα να γνωρίσει και η Καβάλα καλύτερα ένα νέο θαλάσσιο άθλημα, το οποίο αποτελεί πλέον μόδα στο χώρο των water sports και δεν αποκλείεται να το δούμε και στους Ολυμπιακούς Αγώνες του Παρισιού το καλοκαίρι του 2024. Ο λόγος για το SUP ή αλλιώς ανιδοκοπηλασία που έχει μπει στη ζωή μας τους τελευταίους μήνες έπειτα από πρωτοβουλία του κυρίου Παλτόγλου και με το ζωηρό ενδιαφέρον που έχουν επιδείξει αρκετοί αθλητές της Καβάλας. Με τον Χάρη του Παλτόγλου, το δάσκαλο, μας συνδέει φιλία ετών. Οπότε γνωρίζω από πρώτο χέρι την πολύχρονη προσφορά του στο άθλημα, του Ταϊκβοντό, αλλά και γενικά στον αθλητισμό. Και έχω την αίσθηση ότι ήρθε η ώρα από κοινού να γνωρίσουμε και να σας παρουσιάσουμε ένα καινούριο θαλάσσιο άθλημα, το οποίο αποτελεί και πλέον μόδα στο χώρο των water sports και δεν αποκλείεται, μιας και γίνονται προσπάθειες, να το δούμε και στους επόμενους Ολυμπιακούς Αγώνες που θα γίνουν το 2024. Μιλάμε για το SUP και αν θέλετε και την ελληνική ονομασία του λέγεται σανιδοκοπηλασία, το οποίο έχει μπει για τα καλά στη ζωή μας τους τελευταίους μήνες και γι' αυτό ευθύνεται ο φίλος μου ο Χάρης ο Παλτόγλου. Έδειξε πολύ ζωηρό ενδιαφέρον και κατάφερε και το έφερε και στην πόλη μας. Πριν από μικρό χρονικό διάστημα έγινε με μεγάλη επιτυχία μια παρουσίαση του SUP στο λιμάνι Απόστολος Παύλος και τώρα πιστεύω ότι είμαστε έτοιμοι να προχωρήσουμε και στην πρώτη επίσημη διοργάνωση. Πρόκειται για το πρώτο κύπελο Καβάλα SUP, κανόε καγιάκ, το οποίο θα πραγματοποιηθεί 18 και 19 του Σεπτέμβρη στην παραλία Βρανάς Resort. Και την ευθύνη θα την έχει ο αθλητικός σύλλογος Ταϊκβοντό Καβάλας. Όταν μας ζητήθηκε να συμμετέχουμε στην συνδιοργάνωση, φυσικά και το αποδεχθήκαμε, γιατί σε τέτοιες πρωτοπόρες ενέργειες δεν θα μπορεί να απουσιάζει ο Δήμος μας. Θεωρώ ότι σε αυτή τη διοργάνωση, στην οποία θα πάρουν περίπου 80 αθλητές, θεωρώ ότι αυτή η διοργάνωση θα γίνει θεσμός, καθώς πέρα από τα υπόλοιπα ωφέλη τα οποία θα μας τα περιγράψει αναλυτικά ο κύριος Παλτόγλου, θα γίνει μια ενίσχυση του αθλητικού τουρισμού της πόλης μας. Από την εικόνα την οποία έχουμε σχηματίσει μέχρι τώρα για το SUP, είναι ένα άθλημα το οποίο απευθύνεται σε ανθρώπους όλων των ηλικιών, οι οποίοι μέσα από τη συμμετοχή τους σε αυτό το άθλημα, μέσω της παρουσίας τους στην πόλη μας, θα τους δοθεί ευκαιρία να τη γνωρίσουν καλύτερα. Είναι πρωτοπόρο άθλημα και γενικότερα ανήκει στην Ελληνική Ομοσπονδία Κανόε Καγιάκ. Εμείς το έχουμε εντάξει σαν σύλλογο στο σύλλογό μας και έτσι από πέρυσι έχουμε ξεκινήσει αυτή τη διαδικασία. Το παρουσιάσαμε λίγο στον κόσμο της Καβάλας και με πολύ μεγάλη έτσι, δυσκολία, να το πω και πρωτόγνωρο για μας, καταφέραμε να διοργανώσουμε και το πρώτο κύπελο Καβάλας, το οποίο γίνεται σε διοργάνωση με το Δήμο Καβάλας και με την Ελληνική Ομοσπονδία Κανό Καγιάκ. Θέλουμε να εξαπλώσουμε το άθλημα γενικότερα στην περιοχή της Καβάλας, μια που η Καβάλα δείχνεται για να κάνει κάποιο θαλάσσια σπορ. Από εκεί πέρα, όπως είπαμε, θα συμμετέχουν γύρω στους 80 αθλητές. Έχουμε πάρει όσον αφορά, έχουμε και άλλα προβλήματα όσον αφορά το COVID, δηλαδή ο κορονοϊός. Έχουμε θέμα όσον αφορά την ασφάλεια. Θα μπουν όλοι, παρόλο που είναι ανοιχτά, θα μπουν όλοι ελεγμένοι μέσα στο χώρο. Θα περάσουν από είσοδο δηλαδή και θα μπουν εμβολιασμένοι με rapid test. Αυτό ακόμα δυσκολεύει περισσότερο τα πράγματα. Εμείς θα έχουμε εκεί πέρα και κάποιον που θα έχει συνεργείο που θα μας κάνει, η κυρία Τζαναβάρη θα μας κάνει τα για rapid test, όποιος δεν έχει κάνει, όποιος έχει ξεχάσει να φέρει, για να τηρήσουμε όλα τα υγειονομικά πρωτόκολλα. Η συμμετοχή του είναι από Βόλο, Θεσσαλονίκη, Γιάννενα, από την Μυτιλίνη. Καβάλα έχουμε. Εμείς θα συμμετέχουμε με 20-25 αθλητές περίπου. Ασχολούνται το τελευταίο από πέρυσι δειλά-δειλά, φέτος λίγο περισσότερο και ευελπιστούμε σιγά-σιγά έτσι να εξαπλωθεί. Εμείς έχουμε και τον απαραίτητο εξοπλισμό τα πάντα όσον αφορά και σαν ίδια επαγγελματικά, όσον αφορά και για την ασφάλεια των αθλητών.
Από εκεί πέρα και οι αθλητές, υπάρχει η ασφάλειά τους, το λύση αυτό που φοράμε στο πόδι για την ασφάλεια και γενικότερα σωσίβια και όλα αυτά, που μπορεί να ασχοληθεί ένας και από πολύ μικρή ηλικία μέχρι και πολύ μεγάλο ηλικία, έτσι. Συν 50, ας πούμε, μπορεί να ασχοληθεί. Μετά από μια ιδιαιτέρως επιτυχημένη παρουσίαση που έγινε στο λιμάνι Απόστολος Παύλος το προηγούμενο διάστημα, η Καβάλα είναι έτοιμη να προχωρήσει και στην πρώτη επίσημη διοργάνωση. Πρόκειται για το πρώτο κύπελλο Καβάλα ΣΑΠ Κανοέ Καγιάκ, το οποίο θα διεξαχθεί το διήμερο 18 και 19 Σεπτεμβρίου στην παραλία Βρανάς Ριζόρτ με ευθύνη του Αθλητικού Συλλόγου Taekwondo Καβάλας. Θα ήθελα επίσης να ευχαριστήσω τον συνδιοργανωτή μας, τον Αθλητικό Σύλλογο Αετός Θεσσαλονίκης και τον δάσκαλο Μουστακαλή Στέλιο, ο οποίος ήταν από την πρώτη στιγμή κοντά μας και ήταν ο άνθρωπος ο οποίος στην ουσία μας παρέτρεψε να μπει αυτό το άθλημα στο σύλλογο. Η βοήθειά του ήταν πολύτιμη. Ο Στέλιος είναι ένας άνθρωπος ο οποίος είναι προπονητής της νομοσπονδίας στην Κανόη Καγιάκ. Γνωρίζει πάρα πολύ καλά το άθλημα. Ήταν και στο παγκόσμιο ποδάσμα που έγινε πριν λίγες μέρες και εκεί κατάφερε η Ελλάδα να φέρει μια πολύ μεγάλη θέση για να πάρει ένα χρυσό μετάλλιο. Και η βοήθειά του, να πω ότι είναι πολύτιμη.